έτσι. Εντάξει, να μου το τύχεις ένα που θα βγει. Πρέπει να αρχίσω με μια επίκληση στη μουσα μου που σκίζεται για πάρτι μου κι αν έχετε τα γούστα μου. Μα δεν αξίζει τον κόπο μας την εκεί που φροντίστηκε. Πάμε καλά και ξεχάστηκε. Έτσι κι αλλιώς θα πάρω σβάρνα κάτι κυπημένο. Να είμαι μόνος μου κοντρά στο πεπρωμένο. Για να το δω να τραβάει τα μαλλιό κεφαλά του. Που είναι δίπλα του εμετρήσα μίσα κάτω. Κάνω αρχιμεριάνος και κοινωνικό συμφέρον. Για να με επίκαιρος λιγάκι και στο άμεσο μέλλον. Είναι ένας και ο κυριότερος στόχος είναι να περιοριστεί η κατανάλωση. Διότι η υπερκατανάλωση έφερε αυτό το αποτέλεσμα. Αλλάζουν εποχές και εσύ μεγάλε μπορείς να καμαρώνεις. Πήρες τα πάνω σου για τα καλά παντού σαρώνεις. Αγοράζεις δεν σου φτάνει, πουλιάς δεν σου φτάνει. Έχεις νικάς, γκρεμίζεις δεν σου φτάνει. Σου αυτή η χώρα η μαρτώνα φέτη. Και τότε άρχισε για όλους μας το πλέτη. Δεν σου φτάνει η εξουσία που έχεις, ούτε το χώμα αυτό που πατάς. Δεν σου φτάνει κι αν αγοράσεις το χρόνο και σταματήσεις να γερνάς. Δεν σου φτάνει όλος ο πλούτος της γης και ούτε το σύμπαν για κοτόπουλα, το μεγαλύτερο χάμπουργκερ που λέγανε. Και πάνω είναι οι μπανάνες και τα τέτοια. Πότε είμαστε ηλίθιοι από μέρα γεννηθής. Θα έπρεπε να σου φτάνει που κατάμεση στο μήλο. Ασχολείται με σένα ένα σπίτι εκ του προχείρου. Καθώς σε συνοδεύουν βάρη σημάδες δηλώσεις. Σε φουαγέ με χαρά και δεξιώσεις. Αφού για σένα μιλάνε στις γης τα πέρατα. Για σένα γίνονται σημεία και τέρατα. Δεν σου φτάνει μια καρέκλα ούτε καν ο καναπές. Δεν σου φτάνει από τον λιόνι να ρίχνεις σαν τραπέζι σε ύπρατη τρανό. Και συνάμα ηλικίων είσαι ένα απόστημα παλιό γεματοποιών. Είσαι ο άρχοντας σε τη Φραγκόπολη. Είσαι το ζάρι το τριμμένο στη Μονοπολή. Έχεις το ύφος παρθένας και ταπεινείσαι σαν Αγία. Λουγκρά τη συμφωνία για μοντέρνα σφαγεία. Μπροστά την κόψη του σπαθού την τρομερή. Στέκεσαι σαν κόρη ψηλή και λιγερή. Σε τρακτέρ σε κουρασμένο χωράφι. Που όπως κάψεις παίρνει και θερίζει το συνάφι. Θέλεις να γίνεις του μυαλού μας χωνευτήρι. Βολέψου απλά με ένα συχτήρι. Δεν σου φτάνει η εξουσία που έχεις, ούτε το χώμα αυτό που πατάς. Δεν σου φτάνει κι αν αγοράσεις το χρόνο και σταματήσεις να γερνάς. Δεν σου φτάνει όλος ο πλούτος της γης κι ούτε το σύμπαν για πλάκα. Δεν σου φτάνει όμως εγώ έχω κάτι που δεν πουλιέται μαλάκα. Δεν σου φτάνει αυτό το χώμα που πατάς. Όχι, πρέπει να είμαι συγκρατημένος. Μια ζωή. Ούτε το σύμπαν για πλάκα. Όμως εγώ έχω κάτι που δεν πουλιέται μαλάκα. Ο ένας μάλλον φωνάω, δεν είναι αλλιώς. Είναι και θα κολλάμε.